Πάμε να φτιάξουμε εύκολα ζαπωνάκια σοροπιτάκια στο τσάκμπα. Θα χρειαστούμε μία συσκευασία φύλλο σφολιάτας, λίγο αλεύρι πάνω στη σφολιάτα, το γυρνάω ανάποδα, ξανά λίγο αλεύρι από πάνω και με τη βοήθεια ενός πλάστη το ανοίγουμε στο μέγεθος του ταψιού μας. Θα βάλω γκούντα σε φέτες, ζαμπόν σε φέτες, ανοίγω και τ' άλλο το φύλλο, αφού βάλουμε και το δεύτερο φύλλο, διπλώνουμε τις άκρες προς τα μέσα και πατάμε με ένα πιρούνι. Σημαντικό για να μην μας φουσκώσει η σφολιάτα, κάνουμε τρυπούλες με το πιρούνι σε όλη την επιφάνεια από την πίτα και με ένα κοφτερό μαχαίρι κόβουμε την πίτα σε μικρά τετράγωνα κομμάτια. Θα σπάσουμε ένα μέτριο αυγό και αφού το χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά θα λείψουμε την πίτα μας από πάνω. Έπειτα θα ρίξω και μπόλικο σουσάμι. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 30 με 35 λεπτά. Βγάλαμε την πίτα μας και ομοσχοβόλησε όλο το στούντιο. Πάμε να την κόψουμε και να την απολαύσουμε. Αυτό είναι το βίντεο φίλοι μου για σήμερα. Όσο εγώ τρώω, εσείς κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Με την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.